Από ό,τι βλέπετε η ώρα είναι 9:30 ακριβώς, ημέρα Παρασκευή, και ενώ στην Αθήνα ετοιμάζονται για να βγουν, εδώ ετοιμάζονται για να κοιμηθούν. Από ό,τι βλέπετε λιγοστά αυτοκίνητα, λιγοστή κίνηση, και βαδίζουμε για να φάει κάτι ο κύριος Συψάς και ο κύριος Δούης, οι οποίοι στο consolation των διπλών τα πήγαν περίφημα, φτάσαν 16 και πάνε να απολαύσουν το δείπνο τους. Μέρα νύχτα τα αυτοκίνητα είναι με φώτα, διότι εκεί που έχει ήλιο ξαφνικά μπορεί να βρέξει, και εκεί που ξαφνικά μπορεί να βρέξει ξαφνικά μπορεί να βγει ήλιος. Περίμενε. Πάμε. Από ό,τι βλέπετε κύριοι, ο αμερικάνικος καρκίνος έχει κάνει την είσοδό του και στην Τσεχία. Αυτό είναι ένα γερμανικό αεροπλάνο, το οποίο έπεσε στο γερμανικό πόλεμο όταν ισοπεδώσαν οι Γερμανοί την Τσεχία και έμεινε από τότε εκεί. Από αυτοκίνητα πάνε καλά οι Τσέχοι. Κανενός απατεώνα βέβαια θα είναι αυτό. Αυτό είναι τίμιο ανθρώπου. Σας αφήνω τώρα γιατί κουράστηκα να κρατάω το κινητό. Θα τα πούμε σε κάνα 2 ώρες.